Με θέμα ευρώ, η δραχμή, οικονομική πολιτική και δημοκρατία, ο οικονομολόγος και αναλυτής Δημήτρης Καζάκης θα μιλήσει την Κυριακή 15 Ιανουαρίου στις 6 το απόγευμα στην αίθουσα του ΤΕΙΝΑΦ ΠΑΚΤΟΥ κατόπιν πρωτοβουλίας της Ένωσης Γονέων. Ο γνωστός οικονομολόγος που από την πρώτη κιόλας στιγμή είχε σταθεί απέναντι στο μνημόνιο με το λόγο του, κάθε φορά που έρχεται σε επαφή με το κοινό, είναι ιδιαιτέρως κατανοητός και λιτός. Πρόσφατα ο κ. Καζάκης είχε βρεθεί στην πόλη του Μεσολογγίου προσκεκλημένος του Μετόπου Ελευθέρων Δημοτών, προκειμένου να αναπτύξει τις σκέψεις του γύρω από το θέμα της οικονομικής κρίσης. Στο πλαίσιο εκείνης της ομιλίας του είχε αναφερθεί στο κέριο για τον ίδιο δίλημα ή οι αγορές ή οι λαοί, ενώ είχε μιλήσει και για τη διέξοδο από την κατάσταση που επικρατεί και η οποία κατά τον ίδιο δεν μπορεί να αναζητηθεί ούτε με τις υπάρχουσες πολιτικές που εφαρμόζονται, αλλά ούτε και με τις δομές και τις λειτουργίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Με δηλώσεις του στο Δημήτρη Μαλαβέτα είχε προτείνει την επιστροφή της χώρας στο εθνικό νόμισμα, μιας και η κατάσταση με το χρέος, όπως είχε αναφέρει χαρακτηριστικά, δεν μπορεί να συνεχιστεί. Ενώ για ακόμη μία φορά δεν είχε παραλείψει να κάνει λόγο για τα πολιτικά πρόσωπα, τα οποία για τον ίδιο διαφυλάσσουν τα δικά τους ιδιωτελή συμφέροντα έναντι του δημοσίου. Το πρόβλημα είναι τι γίνεται με τους λαούς. Θα θρηνήσουμε θύματα. Και θα θρηνήσουμε θύματα για την κρίση. Για πρώτη φορά αυτή η κρίση θα φέρει τέτοιες συνέπειες, σαν να έχουμε ευρωπαϊκό πόλεμο, κανονικό ευρωπαϊκό πόλεμο. Γιατί καταργώντας τα συστήματα υγείας, τις υποστηρικτικές πολιτικές του πληθυσμού, υποβαθμίζοντας σε τέτοιο βαθμό το εισόδημα, τη σύνταξη, συνολικά την εσωτερική αγορά, συντρίβοντας τη μικρομεσαία επιχείρηση που αποτελεί στην Ελλάδα, αποτελεί το 77-78% της απασχόλησης. Όλα αυτά θα επιφέρουν τραγικά αποτελέσματα στον πληθυσμό. Άρα, κάτι πρέπει να δούμε. Θα πρέπει να αποφασίσουμε. Ή οι αγορές ή οι λαοί. Ή το νόμισμα, το υπερεθνικό, το ευρώ κτλ. Ή οι λαοί. Αυτό είναι το δίλημα που μπαίνει. Το ζήτημα είναι ότι πρέπει να πούμε ότι μέχρι εδώ με το χρέος. Το χρέος δεν μπορεί να πληρωθεί, είναι τελείως παράνομο, το δημόσιο χρέος της Ελλάδας δηλαδή, γιατί είναι προϊόν ληστείας, κερδοσκοπίας και λαιλασίας αυτού του τόπου, όχι μόνο από τον τόπιο πολιτικό και οικονομικό κατεστημένο, αλλά και από τους δανειστές της Ελλάδας, οι οποίοι δανείζανε, ξέροντας ποιους δανείζουν και για ποιο λόγο τους δανείζουν, απλά προσδοκούσαν και απέδωσαν και τους απέδωσε αυτός ο δανεισμός τρελά λεφτά. Τρελά δηλαδή αποδόσεις και κέρδη. Να σκεφτούμε μόνο ότι το ελληνικό κράτος, επειδή λέγεται, ξέρω εγώ, ότι τα ελλείμματα του κράτους κτλ. Το ελληνικό κράτος τη τελευταία δεκαετία είχε περίπου 16,8 δισεκατομμύρια πρωτογενές έλλειμμα. Συσσωρευτικό δεκαετία, δηλαδή 17 δισεκατομμύρια. Και δανείστηκε για να πληρώσει τα 17 αυτά δισεκατομμύρια, δανείστηκε 466 δισεκατομμύρια. Γιατί δανείστηκε τόσα πολλά? Για τον απλούστατο λόγο, γιατί δεν έπρεπε να πληρώσει 430 δισεκατομμύρια σε τοκοχρεωλήσια. Αυτό δεν μπορεί να πάει άλλο, δεν γίνεται αυτή η ιστορία. Γι' αυτό πρέπει να πούμε όχι στο χρέος. Πρέπει να έχουμε το δικό μας νόμισμα, τη δική μας εποπτεία στις τράπεζες, τη δική μας δημοσιονομική πολιτική. Δεν μπορεί να μας την εφαρμόζουν ή να την αποφασίζουν στο Βερολίνο, στο Στρασβούργο, στις Βρυξέλλες ή στο Παρίσι. Τα πρωτοκλασσάτα στελέχη των μεγάλων κομμάτων, κυρίως πρωθυπουργοί, νυν και πρώην, όπως και οι υπουργοί, έχουν τεράστια χαρτοφυλάκια κρατικών ομολόγων. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι είναι μέρος των δανειστών του ελληνικού δημοσίου και υπερασπίζονται τα προσωπικά τους ιδιωτελή συμφέροντα έναντι του συλλογικού δημοσίου συμφέροντος. Είδατε κανέναν από αυτούς να πάει να καταθέτει τα κρατικά ομόλογα που διαθέτει ως περιουσιακό στοιχείο στο Δημόσιο Ταμείο και να πει προσφορά στην Ελλάδα, ρε παιδιά? Με καταλαβαίνετε τι λέω? Το στοιχειώδες. Αντί για αυτό, φτιάξανε το περίφημο γελίο ταμείο Πετσάλνικου. Έτσι, για την πληρωμή του δημόσιου χρέους, που μάζεψε 5 εκατομμύρια από τους κακομοίριδες. Από τα παιδάκια που μας δείχνανε που δίνανε τα. Είδατε κανέναν από αυτούς και μπροστά στις κάμερες κιόλας για να τονωθεί το προφίλ του, να καταθέτει το πακέτο κρατικών ομολόγων που έχει? Όχι. Ο καθένα, όλοι αυτοί τα κρατήσανε, είτε τα παίξανε στη δευτερογενή και κερδίσανε τρελά λεφτά με τη διαχείριση του χρέους, είτε είναι αραχτοί και περιμένουν να εισπράττουν κάθε εξάμηνο το κουπονάκι σε βάρος του ελληνικού λαού. Γι' αυτό νοιάζονται. Νοιάζονται να συνεχιστεί η πληρωμή για τα κουπονάκια των ομολόγων, που μέρος αυτών των ομολόγων έχουν και αυτοί. Μικρό ενδεχομένως εσείς με το τι έχουν οι ξένοι, αλλά είναι και αυτοί μέρος του προβλήματος. Γι' αυτό δεν συζητάνε καν το στοιχειώδες. Γι' αυτό μας οδηγήσαν σε μια κατάσταση που λέει το εξής, ότι όταν χρωστάς οφείλεις να απεκδίεσαι όλα σου τα δικαιώματα. Από πού και ως πού, ρε παιδιά? Πού ακούστηκε αυτό το πράγμα? Πού ακούστηκε κάποιος που οφείλει χρήματα να μην έχει κανένα δικαίωμα? Τίποτα που να τον προστατεύει.
από αυτά που προβλέπονται με βάση το διεθνές δίκαιο και το εθνικό δίκαιο. Τίποτα από όλα αυτά. Φτάσαμε στο σημείο να μην υπάρχει το παραμικρό δικαίωμα στον ελληνικό λαό. Και μας το λένε φάτσα φόρα. Τι μας έλεγε ο κύριος Μόσχιαλος και οι άλλοι, από τη στιγμή που δανειστήκαμε δεν έχουμε κυριαρχία. Άρα δεν έχουμε ασυλία ως κράτος. Άρα η ιδιωτική και δημόσια περιουσία του Έλληνα πολίτη και του ελληνικού κράτους είναι διαθέσιμη στους δανειστές. Αυτά που ακούστηκαν. Ποιο κράτος το έκανε αυτό για να το κάνουμε εμείς? Γιατί αποκτήσαμε ένα τέτοιο εθελόδουλο δοσιλογικό πολιτικό σύστημα? Ο Δημήτρης Καζάκης είναι οικονομολόγος αναλυτής με επαγγελματική διαδρομή σε επιχειρήσεις στην Ελλάδα και το εξωτερικό. Αρθρογραφεί σε τακτική βάση στην εφημερίδα Ποντίκη και στο περιοδικό Hellenic Nexus. Έχει γράψει το βιβλίο «Η ελληνική Πομπεία, το χρονικό μιας προαναγγελθήσας χρεοκοπίας», που έχει εκδοθεί από τις εκδόσεις Ποντίκη, ενώ έχει διαδραματίσει κέριο ρόλο στη συγκρότηση του ενιαίου Παλαϊκού Μετόπου, του οποίου είναι και ιδρυτικό μέλος, αλλά και της πρωτοβουλίας Ισάχθεια.